Nuevo Testamento Interlineal Griego-Español. Solo escucha y aprende griego del Nuevo Testamento. Primera carta de Juan, capítulo 5. Versículo 1. Πας ο πιστεύων ότι Ιησούς εστιν ο Χριστός, εκ του Θεού γεγέννηται, και πας ο αγαπών τον γεννήσαντα αγαπά και τον γεγεννημένον εξ αυτού. Πας ο πιστεύων ότι Ιησούς εστιν ο Χριστός, εκ του Θεού γεγέννηται, και πας ο αγαπών τον γεννήσαντα αγαπά και τον γεγεννημένον εξ αυτού. Versículo 2. Εν τούτο γινώσκομεν ότι αγαπόμεν τα τέκνα του Θεού, όταν τον Θεόν αγαπόμεν και τας εντολάς αυτού ποιόμεν. Εν τούτο γινώσκομεν ότι αγαπόμεν τα τέκνα του Θεού, όταν τον Θεόν αγαπόμεν και τας εντολάς αυτού ποιόμεν. Versículo 3. Αυτή γάρ εστιν η αγάπη του Θεού, ειναι τας εντολάς αυτού τηρώμεν, και εντολέ αυτού βαριέ ουκ εισιν. Αυτή γάρ εστιν η αγάπη του Θεού, ειναι τας εντολάς αυτού τηρώμεν, και εντολέ αυτού βαριέ ουκ εισιν. 4. Ότι παν το γεγεννημένον εκ του Θεού νικά τον κόσμον, και αυτή εστιν η νίκη ή νικήσασα τον κόσμον η πίστης ημών. Ότι παν το γεγεννημένον εκ του Θεού νικά τον κόσμον, και αυτή εστιν η νίκη η νικήσασα τον κόσμον η πίστης ημών. Versículo 5. Τις δε εστιν ο νικόν των κόσμων ημί ο πιστεύων ότι Ιησούς εστιν ο Υιός του Θεού. Τις δε εστιν ο νικόν των κόσμων ημί ο πιστεύων ότι Ιησούς εστιν ο Υιός του Θεού. 6. Ούτως εστιν ο ελθόν δι ύδατος και αίματος Ιησούς Χριστός, ουκ εν το ύδατι μόνον, αλ εν το ύδατι και εν το αίματι, και το πνεύμα εστιν το μαρτυρούν, ότι το πνεύμα εστιν η αλήθεια. Ούτως εστιν ο ελθόν δι ύδατος και αίματος Ιησούς Χριστός, ουκ εν το ύδατι μόνον, αλ εν το ύδατι και εν το αίματι, και το πνεύμα εστιν το μαρτυρούν, ότι το πνεύμα εστιν η αλήθεια. Versículo 7. Ότι τρεις εισιν οι μαρτυρούντες. Ότι τρεις εισιν οι μαρτυρούντες. 7. Ότι τρεις εισιν οι μαρτυρούντες εν το ουρανό, ο Πατήρ, ο Λόγος και το Άγιον Πνεύμα, και ούτι οι τρεις εν εισι. Ότι τρεις εισιν οι μαρτυρούντες εν το ουρανό, ο Πατήρ, ο Λόγος και το Άγιον Πνεύμα, και ούτι οι τρεις εν εισι. Versículo 8. Το πνεύμα και το είδωρ και το αίμα, και οι τρεις εις το εν εισιν. Το πνεύμα και το είδωρ και το αίμα, και οι τρεις εις το εν εισιν. 8. Και
τρεις εισιν ή μαρτυρούντες εν τη γη, το πνεύμα και το ειδόρ και το αίμα, και οι τρεις εις το εν εισιν. Και τρεις εισιν οι μαρτυρούντες εν τη γη, το πνεύμα και το ειδόρ και το αίμα, και οι τρεις εις το εν εισιν. Versículo 9. Η την μαρτυρίαν των ανθρώπων λαμβάνομεν, η μαρτυρία του Θεού μείζον εστιν, ότι αυτή εστιν, η μαρτυρία του Θεού, ότι με μαρτύρηκεν περί του Υιού αυτού. Ή την μαρτυρίαν των ανθρώπων λαμβάνομεν, η μαρτυρία του Θεού μείζον εστιν, ότι αυτή εστιν η μαρτυρία του Θεού, ότι με μαρτύρηκεν περί του Υιού αυτού. Versículo 10. Ο πιστεύων εις τον Υιόν του Θεού έχει την μαρτυρίαν εν αυτό, ο μη πιστεύων το Θεό, ψεύστην πεποίηκεν αυτόν, ότι ου πεπίστευκεν εις την μαρτυρίαν ειν με μαρτύρηκεν ο Θεός περί του Υιού αυτού. Ο πιστεύων εις τον Υιόν του Θεού έχει την μαρτυρίαν εν αυτό, ο μη πιστεύων το Θεό, ψεύστην πεποίηκεν αυτόν, ότι ου πεπίστευκεν εις την μαρτυρίαν ειν με μαρτύρηκεν ο Θεός περί του Υιού αυτού. Versículo 11. Και αυτή εστιν η μαρτυρία, ότι ζωήν αιώνιον έδωκεν ημίν ο Θεός, και αυτή η ζωή εν το Υιό αυτού εστιν. Και αυτή εστιν η μαρτυρία, ότι ζωήν αιώνιον έδωκεν ημίν ο Θεός, και αυτή η ζωή εν το Υιό αυτού εστιν. 12. Ο έχων τον Υιόν έχει την ζωήν, ο μη έχων τον Υιόν του Θεού την ζωήν ουκ έχει. Ο έχων τον Υιόν έχει την ζωήν, ο μη έχων τον Υιόν του Θεού την ζωήν ουκ έχει. Versículo 13. Ταύτα έγραψα ημίν, ή να ειδείτε ότι ζωήν έχετε αιώνιον, της πιστεύουσιν εις το όνομα του Υιού του Θεού. Ταύτα έγραψα ημίν, ή να ειδείτε ότι ζωήν έχετε αιώνιον, της πιστεύουσιν εις το όνομα του Υιού του Θεού. 14. Και αυτή εστιν η παρησία, ειν έχομεν προς αυτόν, ότι εάν τι ετώμεθα κατά το θέλημα αυτού, ακούει ημών. Και αυτή εστιν η παρησία, ειν έχομεν προς αυτόν, ότι εάν τι ετώμεθα κατά το θέλημα αυτού, ακούει ημών. Versículo 15. Και εάν είδαμεν ότι ακούει ημών, ο εάν ετώμεθα, είδαμεν ότι έχομεν τα αιτήματα, αιτήκαμεν απ' αυτού. Και εάν είδαμεν ότι ακούει ημών, ο εάν ετώμεθα, είδαμεν ότι έχομεν τα αιτήματα, αιτήκαμεν απ' αυτού. 16. Εάν της είδη των αδελφών αυτού, αμαρτάνοντα αμαρτίαν, μη προς θάνατον, αιτήσει και δώσει αυτό ζωήν, της
amartanusin mi pros thanaton, estin amartia pros thanaton, ou peri ekinis lego ina erotisi. Eantis idi ton adelphon αυτού, amartanonda amartian, mi pros thanaton, ετήσει και δώσει αυτό ζωήν, της αμαρτάνουσιν μη προς θάνατον, εστιν αμαρτία προς θάνατον, ου περί εκείνης λέγω να ερωτήσει. Versículo 17. Πάσα αδικία αμαρτία εστιν, και εστιν αμαρτία ου προς θάνατον. Πάσα αδικία αμαρτία εστιν, και εστιν αμαρτία ου προς θάνατον. 18. Είδαμεν ότι πας ο γεγεννημένος εκ του Θεού ουχ αμαρτάνει, αλλό γεννηθείς εκ του Θεού, τηρεί εαυτόν, και ο πονηρός ουχ άπτεται αυτού. Είδαμεν ότι πας ο γεγεννημένος εκ του Θεού ουχ αμαρτάνει, αλλό γεννηθείς εκ του Θεού, τηρεί εαυτόν, και ο πονηρός ουχ άπτεται αυτού. 19. Είδαμεν ότι εκ του Θεού εσμεν, και ο κόσμος όλος εν το πονηρό κοίται. Είδαμεν ότι εκ του Θεού εσμεν, και ο κόσμος όλος εν το πονηρό κοίται. Versículo 20. Είδαμεν δε ότι ο Υιός του Θεού οίκη και δέδωκεν ημίν διάνοιαν, να γινώσκομεν τον αληθινόν, και εσμεν εν το αληθινό, εν το Υιό αυτού Ιησού Χριστό. Ούτως εστιν ο αληθινός Θεός και ζωή αιώνιος. Είδαμεν δε ότι ο Υιός του Θεού οίκη και δέδωκεν ημίν διάνοιαν, να γινώσκομεν τον αληθινόν, και εσμεν εν το αληθινό, εν το Υιό αυτού Ιησού Χριστό. Ούτως εστιν ο αληθινός Θεός και ζωή αιώνιος. 21. Τεκνία φυλάξατε εαυτά από των ειδόλων. Τεκνία φυλάξατε εαυτά από των ειδόλων.